Θύματα ιστορίας ακούω. Λοιπόν, υπάρχει ένας πολύ ωραίος τύπος στο TikTok και στο Instagram. Ναι, σωστά. Στο TikTok έτσι κυρίως είναι ο Athens with Κωστής, ο οποίος τι κάνει, μετακόμισε στην Αθήνα, άρχισε να εντυπωσιάζεται από τα μνημεία τα οποία εμείς λίγο περνάμε, ζούμε στην Αθήνα και δεν ξέρουμε καν τι μπορεί να είναι πολλές φορές. Και να εξηγεί τις ιστορίες αυτών των μνημείων μέσα από το λογαριασμό του στο TikTok. Έχεις απόλυτο δίκιο. Προσπερνάμε μέρη τα οποία είναι ιστορία της πόλης. Αγάλματα που δεν ξέρουμε, δεν το κοιτάμε. Έχει πάρα πολύ ενδιαφέρον, ναι. Για πάμε να δούμε. Είμαι ο Κωστής Κοσμέας, είμαι υποψήφιος διδάκτορ στο Πάντιο Πανεπιστήμιο με μάστερ στην Πολιτική Επιστήμη και Ιστορία και TikToker με το όνομα Athens with Κωστής, που παρουσιάζω ιστορίες πίσω από σημεία της Αθήνας που προσπερνάμε καθημερινά. Έχετε αναρωτηθεί ποια μπορεί να είναι η παλαιότερη εκκλησία στην Αθήνα? Αυτή είναι η παλαιότερη εκκλησία στην Αθήνα. Κατέληξε σε αυτήν την ιδέα όταν πρωτομετακόμισα στο κέντρο της Αθήνας το 2018, κατόπιν παρότρινσης των φίλων μου, μου λέγανε ότι έχεις ένα πάρα πολύ ωραίο υλικό. Γιατί δεν το ρίχνεις στο TikTok για να το δει πολύ περισσότερος κόσμος ο οποίος θα ενδιαφέρεται. Υπάρχει μια δουλειά από πίσω, δηλαδή αναζήτηση πρωτογενούς υλικού, συμβόλαια ιδιοκτησιών, αρχαιακό υλικό, τύπος της εποχής. Μου γράφουν δάσκαλοι ή καθηγητές που έχουν δείξει βίντεο μου που μιλάω για κάποιο ιστορικό θέμα ή για κάποιο τοπόσιμο στην τάξη μέσα. Αυτό μου δίνει μια ιδιαίτερη χαρά και έναν ενθουσιασμό, διότι την ιστορία που έχουμε μάθει οι περισσότεροι από εμάς είναι σε μία αίθουσα μπροστά από έναν καθηγητή που διαβάζει σε ένα βιβλίο ιστορίες, πρόσωπα κτλ. Οπότε εγώ κάνω το ακριβώς αντίστροφο. Πηγαίνω στους τόπους και στα σημεία τα οποία εξελίχθηκε, ας πούμε, αυτή η ιστορία και με έναν αντίστροφο τρόπο από το ειδικό φτάνω στο γενικό. Η Πλατεία Συντάγματος, πριν πάρει το όνομά της από την Επανάσταση της 3 Σεπτεμβρίου του 1843, όπως και σήμερα απλωνόταν σε δύο επίπεδα που ενωνόταν με μια μαρμάρινη κλίμακα. Η πάνω πλατεία αποκαλούνταν πλατεία των Ανακτόρων ή πλατεία του Παλατιού και το κάτω επίπεδο της πλατείας ονομαζόταν πλατεία Βάκχου ή κήπος των Μουσών. Και από την Επανάσταση έκτοτε της 3 Σεπτεμβρίου του 1843 καθιερώθηκε να ονομάζεται η Πλατεία Συντάγματος. Στο κάτω μέρος της Πλατείας Συντάγματος βρίσκεται το Μέγαρο Πάλι. Στις 18 Οκτωβρίου του 1944, μία περίπου εβδομάδα μετά την αποχώρηση των Γερμανών από την Αθήνα, καταφθάνει ο πρωθυπουργός της κυβέρνησης Εθνικής Ενότητας μαζί με μέλη της και βρετανικές δυνάμεις, Γεώργιος Παπανδρέου, και εκφωνεί από το μπαλκόνι του Μεγάρου το λόγο της απελευθερώσεως της Αθήνας ενώπιον του ζητοκραυγάζοντος αθηναϊκού λαού. Φέτος συμπληρώνονται 80 χρόνια από την απελευθέρωση της Αθήνας από τους Γερμανούς. Εδώ, στην οδό Καραγιώργη Σερβίας, στον αριθμό 9, στο νεοκλασικό αυτό, έμεινε ο Ιωάννης Κολοκοτρώνης, γνωστός και ως Γενναίος, δευτερότοκος γιος του Θεόδωρου Κολοκοτρώνη και της νόμιμης συζύγου του Εκατερίνης Καρούσου, ο οποίος διετέλεσε και 13ος πρωθυπουργός της Ελλάδας και ο οποίος πολέμησε σε διάφορες πολεμικές επιχειρήσεις στην Πελοπόννησο με τον πατέρα του. Σε μία από αυτές, μάλιστα, στα Τρίκορφα, μονομάχησε με έναν θηριώδη Άραβα, τον εχμαλώτισε και τον πήγε στο στρατόπεδο των Ελλήνων και τον παρέδωσε στο πατέρα του. Το κατόρθωμα αυτό από έναν έφηβο 15 ετών ισχνής σωματικής διάπλασης θαυμάστηκε από όλους τους συμπολεμιστές του και του απέδωσαν το τιμητικό όνομα Γενναίος. Ο ριχάλκινος έφηβος Ανδριάντας του Κολοκοτρώνη, που βρίσκεται μπροστά από το κτίριο της Παλαιάς Βουλής, φτιάχτηκε από τον τι άλλο τίνιο γλύπτη Λάζαρο Σόχο. Η Τίνος φημίζεται για τους γλύπτες της, θυμηθείτε Γιαννούλης Χαλεπάς. Ο Λάζαρος Σόχος ήταν διακεκριμένος γλύπτης του 19ου αιώνα, στα έργα του οποίου συγκαταλέγονται τα μνημεία του Παύλου Μελά και του Ανδρέα Συγκρού, η πρωτομή του Αδαμάντιου Κοράη που βρίσκεται στη Γαλλία. Το γύψινο πρόπλασμα του Σόχου
βράβευσε η Ακαδημία της Ρώμης, ενώ εκτέθηκε και στη Διεθνή Έκθεση του Παρισιού το 1900, όπου απέσπασε και το πρώτο βραβείο. Και όχι, δεν δείχνει προς την Κωνσταντινούπολη. Αυτός είναι ένας αστικός μύθος. Το άγαλμα άλλωστε βρισκόταν στην γωνία Σταδίου και Κολοκοτρώνη, όπου τοποθετήθηκε το 1904 με πανελλήνιο έρανο και κατόπιν μεταφέρθηκε στο κτίριο μπροστά από την Παλαιά Βουλή το 1954. Μες στην πολύβοη καθημερινότητα που ζούμε, πολλές φορές θα μπορούσαμε να κάνουμε ένα βήμα πίσω και να αφουγκραστούμε αυτά τα κτίρια, αυτούς τους δρόμους για την ιστορία την οποία έχουν να μας διηγηθούν. Γιατί έτσι μόνο θα μπορούσαμε να μάθουμε για την ιστορία της πόλης μας και να διδαχτούμε από αυτά τα οποία έχει να μας πει για το μέλλον. Πάρα πολύ ωραίο. Ωραίος λογαριασμός. Και με 21.000 followers, όχι αστεία. Ναι, εγώ θέλω να το κάνω tour όμως αυτό το πράγμα, κανονικά. Να πηγαίνω με έναν ξεναγώνα, να μου τα δείχνει, να με τα λέει. Καλά, αυτό θα υπάρχει. Για τα κτίρια υπάρχουν. Για τα. Δεν θα υπάρχει. Και για όλες έτσι αυτές πιο τις... εναλλακτική. Δεν ξέρω, γιατί η ιστορία μιας πόλης Αθήνα. είναι πολύ σημαντική, ρε παιδί μου. Ακούσαμε πράγματα τα οποία μπορεί να. Θες να φτιάξουμε ένα τουριστικό γραφείο. Να τα προσπεράσαμε έτσι. Ναι, ομολογουμένως. Και υπάρχουν και πράγματα τα οποία λέμε, α, τι μπορεί να ήταν εδώ. Ή ας πούμε το πρώτο παλάτι του Όθωνα ήταν στην πλατεία Κλαθμόνος, εκεί που είναι τώρα το Μουσείο της Αθήνας. Είναι πολύ ωραίο για βόλτα. Πάρα πολύ ωραίο για βόλτα. Να μας κάνει, άμα μπορεί να μας την κάνει και έτσι ένα πριβέ. Πάμε εμείς να μας κάνει. Γιατί όχι. Αυτό, άμα ερχόντουσαν τουρίστες και όχι μόνο ξένοι και Έλληνες. Και λίγο ξέρεις να τα αναδείξουμε αυτά τα μέρη. Προσπαθεί ο άνθρωπος. Να τα αναδείξει και Athens with Kostis, η πολιτεία. να τον ακολουθήσετε. Ναι. Μάλιστα, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε. Πάμε